ήδη έχουμε περάσει 1,5 χρόνο και παρότι έχετε αντιληφθεί ότι η Παλίνη λειτουργεί λίγο ως Ελβετία, στη λογική των καντονίων, κάθε καντόνι φροντίζει τη δική του περιοχή, πρέπει όμως να κατανοήσετε και να κατανοήσουμε όλοι μας ότι η Παλίνη ως πόλη έχει ρημάξει και ειδικά το τελευταίο διάστημα έχει αυτό το ρήμαγμα έχει μεγαλώσει. Και παρότι γνωρίζετε πολύ καλά ότι είμαι καταγραμμένος στους φίλους σας, πρέπει να δεχτείτε την κριτική ότι δεν έχουμε κάνει απολύτως τίποτα σε αυτό που λέγεται πόλη Παλίνης. Αν περπατήσετε ένα βράδυ καταρχήν μετά τις 10:30, θυμίζει ένα χωριό των Αγράφων το χειμώνα όταν ερημώνει. Πρώτο θέμα. Το δεύτερο είναι ότι ουδέμια παρέμβαση έχει γίνει στο θέμα της ασφάλειας της πόλης στη μετακίνηση. Άκουσα πολλούς γονείς προηγούμενα για τους μαθητές. Μαθητές στην πόλη δεν μπορούν να περπατήσουν να πάνε στο σχολείο, αυτό δεν σας το είπανε. Δεν υπάρχει κανένα πεζοδρόμιο στο οποίο μπορεί να πατήσει άνθρωπος να πάει στην πόλη. Δεν έχει υπάρξει ούτε μισό μέτρο πεζοδρόμησης. Ένας δρόμος, ένα κομματάκι δρόμου 5 μέτρων νομίζω επιχειρήθηκε κάποτε να πεζοδρομηθεί και αυτό δεν τέλειωσε ποτέ. Υπάρχει μια πλατεία η οποία είναι μόνο θέση πάρκινγκ και βραχότοπη. Και άκουσα κάτι για τα σχέδια. Και επειδή εγώ έχω ζήσει, είμαι από το 1993 στην Παλίνη και επειδή το αναρτά ο Σμέρος, το καταβέζει ο Κωνσταντάς, το αναρτά ο Κωνσταντάς, το κατεβάζει ο Κοτσόπουλος, το ξαναναρτά ο Κοτσόπουλος, το ξανακατεβάζει ο Κωνσταντάς, ειλικρινά δηλαδή θα πρέπει να δούμε και επειδή άκουσα ότι υπάρχουν και κάποια προβλήματα τόσο στην εισφορά σε χρήμα και φοβάμαι ότι και στην εισφορά σε γη και αυτά πρέπει να ελεγχθούν. Αυτές οι εισφορές σε γη έχουν αξιοποιηθεί. Εγώ δεν είδα κανένα κομμάτι να το έχετε αξιοποιήσει. Δεν είδα κανένα χώρο να τον έχετε φτιάξει κανένα κενό και δεν είναι προσωπικό σε εσάς τώρα, έτσι, για να μην μου πείτε. Δεν είναι προφανώς δικό σας. Δεν έχω δει κανένα χώρο ή δεν είδα κανένα κέρδος που έχει πόλη η οποία καταναλώνει όλο το πλούτο της στα περίφημα σχέδια, χωρίς επί της ουσίας να έχει αποτέλεσμα στην καθημερινότητά της. Λοιπόν, για να μην κουράζω πολύ, γιατί έχω ήδη κουράσει, θα έλεγα πραγματικά θα περιμένω στις κρίνω του χρόνου, όταν οι μπουλντόζες θα έχουν φτιάξει κανένα πεζοδρόμιο στην πόλη, όταν θα μπορεί να περπατήσει σε κανένα πεζοδρόμιο της πόλης, όταν θα μπορεί να υπάρξει ένας πεζόδρομος, όταν θα μπορεί να υπάρξει μια πλατεία για να μένουν τα παιδιά της πόλης, για να με κανένα στην πόλη να διασκεδάσει, να βγει με τους φίλους του, να κάνει κάτι. Λοιπόν, όλα αυτά θα περιμένουν του χρόνου λοιπόν να σας κρίνω. Δεν θέλω άλλη απάντηση.